Όχι, εκεί μην το καλύπτετε, αφήστε το λίγο. Τραβάτε λίγο αυτή την αυτοδέσμη να φαίνεται. Όχι, αυτή είναι εδώ μπροστά. Αυτή είναι λίγο πιο κάτω, λίγο πιο κάτω. Για να βάλουμε ένα χαρτί, να το βάζουμε τα ρούχα. Να το πει κάποιος γιατί δεν έχει σημαίνει παράδοση. Γιατί έχει πει τα ρούχα του Πατατζή. Πού είναι μωρέ η Εύη, πού είναι να τα δει. Καμία θητεία που Πού είναι η κόρη του. Και εκεί πάνω είναι και μαγιές. Όχι, γιατί. Δεν με πήρες τηλέφωνο. Το βρήκες στο πάνω.